Νομίζω πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάτι, αγαπητές φίλες και φίλοι. Οτιδήποτε εξυπηρετεί και βοηθάει την κοινωνία μας, και τον κόσμο της παραγωγής, και τον κόσμο της επιστήμης, αλλά και όλους τους πολίτες, ώστε να υπάρχει εργασία και ισότιμη πρόσβαση σε ένα πολύτιμο αγαθό όπως είναι η ενέργεια, με περιβαλλοντικά και οικονομικά ωφέλιμους όρους, είναι υποχρέωση της κυβέρνησης να υποστηρίζει δραστηριότητες που κάνουν τη ζωή όλων των Ελλήνων καλύτερη. Και αυτό είναι η διαφορά που έχει και το αέριο, που έχει και η περίοδος αυτή που ζούμε. Γιατί νομίζω ότι έχει γίνει κατανοητό σε όλους ότι έχουμε όλοι μαζί υποχρέωση να αλλάξει σελίδα η χώρα μας και επιτέλους τα πράγματα να γίνονται στην Ελλάδα όπως πρέπει. Να μπούμε σε μια περίοδο εργασίας, κανονικότητας, προόδου, αλλά και, αν θέλετε, συμβατότητας με τα παγκόσμια οικολογικά προβλήματα. Ως ορυκτό καύσιμο, είναι το καύσιμο με τις μικρότερες επιπτώσεις στα αέρια του θερμοκηπίου, άρα συμβάλλει σημαντικότατα και στην επίτευξη των στόχων της χώρας στα πλαίσια της Συμφωνίας του Παρισιού για το κλίμα, αλλά και στην καλύτερη ζωή των παιδιών μας, γιατί δημιουργεί τη μικρότερη επίπτωση, το μικρότερο αποτύπωμα στο φαινόμενο θερμοκηπίου. Και μαζί με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, είναι για τη χώρα μας, αν θέλετε, ένα παράδειγμα από το μέλλον. Αυτός είναι ο στόχος της ενεργειακής πολιτικής, να έχουμε ένα μείγμα ενεργειακό με το μικρότερο αποτύπωμα άνθρακα, ταυτόχρονα όμως ένα ενεργειακό μείγμα που δίνει εργασία και μάλιστα σε νέους επιστήμονες και στον τεχνικό κόσμο με μεγάλη υπεραξία απόδοσης, διότι έχει γνώση. Άρα η εργασία δεν είναι του ανειδίκευτου και της χαμηλής αμοιβής, αλλά είναι η εργασία που ο νέος επιστήμονας θα μείνει στην Ελλάδα και παράλληλα δίνει στον πολίτη και στον παραγωγό μία πρόσβαση σε ένα καύσιμο που φέτος είχε 40% μείωση κόστους, διαφορά κόστους από τα υπόλοιπα καύσιμα. Και αυτό ήταν και δική μας επιλογή. Πρώτον, με το να μειώσουμε τον ειδικό φόρο κατανάλωσης το 2017 για το φυσικό αέριο, και δεύτερον, με το να ανοίξουμε συζητήσεις σε παγκόσμιο επίπεδο, έτσι ώστε η χώρα μας να γίνει ένα λιμάνι φυσικού αερίου. Να εκμεταλλευτούμε τη γεωπολιτική θέση της χώρας και να έχουμε μια πολλαπλότητα συνδέσεων, άρα να μην εξαρτώμεθα μόνο από έναν πάροχο, να έχουμε πολλούς παρόχους αερίου, και γι' αυτό συζητείται και προγραμματίζεται το έργο του LNG στην Αλεξανδρούπολη, και γι' αυτό την άλλη Πέμπτη ο κύριος Νετανιάχου, αλλά και ο κύριος Αναστασιάδης, οι κορυφαίοι εκπρόσωποι του Ισραήλ και της Κύπρου, θα είναι στη Θεσσαλονίκη μαζί με τον Πρωθυπουργό μας για να συζητήσουμε για το νέο αγωγό που θα έχει σύνδεση της Ευρώπης με το φυσικό αέριο της Μέσης Ανατολής, μαζί με υποθαλάσσιο καλώδιο ηλεκτρισμού, διότι έτσι αξιοποιούμε τα γεωπολιτικά χαρακτηριστικά της χώρας μας, αλλά και κάνουμε και εξωτερική πολιτική. Έτσι δυναμώνουμε τη στιβαρή εκπροσώπηση της χώρας για να γνωρίζει και η Ευρώπη και ο κόσμος ολόκληρος ότι η Ελλάδα είναι μια χώρα η οποία προοδεύει, εργάζεται, έχει θετικό πρόσημο και παραγωγικά και δημοσιονομικά, και αυτή είναι η πραγματική Ελλάδα και πιθανά όχι η Ελλάδα των δελτίων ειδήσεων. Στην περίπτωση όμως του αερίου, νομίζω ότι αξίζει να πούμε ότι έχουμε και πολύ καλούς και σημαντικούς συνεργάτες στον ιδιωτικό τομέα. Και η εταιρεία, η ENI, με την οποία συνεργαζόμαστε στην εταιρεία διανομής της Θεσσαλονίκης και της Θεσσαλίας, είναι ένας πολύ καλός συνεργάτης, αλλά και οι εταίροι οι οποίοι έχουμε στον ιδιωτικό τομέα, όπως το πρατήριο που σήμερα εγκαινιάζουμε, συμβάλλουν σε αυτή την κοινή προοπτική. Πρέπει να σας πω ότι έχουμε ένα πενταετές πλάνο της εταιρείας διανομής, που νομίζω ότι έχει ήδη παρουσιαστεί ή θα παρουσιαστεί αυτές τις μέρες, που δίνει τη δυνατότητα να υπάρχουν επενδύσεις στις τάξεις των 427 χιλιόμετρων δικτύου, εκ των οποίων τα 182 είναι στη Θεσσαλία, και 91 εκατομμυρίων ευρώ, εκ των οποίων τα 32 εκατομμύρια επενδύονται στη Θεσσαλία τα επόμενα 5 χρόνια. Και νομίζω θα συζητήσουμε στη συνέχεια με τους Δήμους, σε μία ώρα περίπου, για τον προγραμματισμό των έργων, αλλά νομίζω ότι αυτό το πρατήριο εδώ αξίζει να πούμε ότι η ύπαρξή του δεν δίνει μόνο στη βιοτεχνία, στη βιομηχανία, συμπυκνωμένο και συμπιεσμένο αέριο, αλλά δίνει δυνατότητα και σε δήμους, σε περιοχές ολόκληρες, όπως παραδείγματος χάρη τον Τύρναβο, που θα είναι η πρώτη μελέτη περίπτωση με συμπιεσμένο αέριο, που μέσα στο 2017, μαζί με την Καλαμάτα και την Ελασσόνα, και βέβαια μαζί με τον Βερεστίνο που θα έχει δίκτυο, θα έχουν πρόσβαση σε ένα αγαθό ενεργειακό που έχει πολύ σημαντικά ωφέλη για τον πολίτη. Πρώτα απ' όλα στο κόστος της ενέργειας. Αγαπητές φίλες και φίλοι, νομίζω δεν υπάρχει λόγος να μην είμαστε μαζί σε αυτή την προσπάθεια. Διότι είναι μια προσπάθεια που έχει μόνο νικητές.
που έχει μόνο εργασία, που έχει μόνο πρόοδο, που δεν έχει διακρίσεις και δεν έχει δάνεια με αέρα για κανέναν κολλητό του συστήματος. Αλλά πρόσβαση στην οικονομία για όλους. Και αυτό είναι ίσως το νόημα το καινούργιο της χώρας μας. Αν έχουμε εργασία και αν έχουμε ισοτιμία, ίσους κανόνες, ίδιους, νομίζω δεν χρειαζόμαστε κάτι άλλο για να πάμε καλά, γιατί έχουμε αποδείξει ότι μπορούμε να δουλεύουμε και να έχουμε καλές συνεργασίες. Εμείς θέλουμε να ευχαριστήσουμε την ΕΔΑ Θεσσαλίας Θεσσαλονίκης για τη συνεργασία, στο πρόσωπο του Προέδρου και του Γενικού Διευθυντή, διότι οι περιοχές σας και της Θεσσαλονίκης αλλά και της Θεσσαλίας εκμεταλλεύονται ένα πολύ μεγάλο προνόμιο. Το μηδενικό κόστος σύνδεσης του πολίτη με το δίκτυο για το 2017 και για όλες τις αιτήσεις οι οποίες θα γίνουν μέσα στο 2017 και ελπίζω στο πρόγραμμα να το επεκτείνουμε και σε άλλες χρονιές. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι ο πολίτης, σε σύγκριση με τα υπόλοιπα δίκτυα, δεν θα έχει κόστος σύνδεσης, άρα δεν θα έχει καμία επιβάρυνση ακόμα και στην αλλαγή καυσίμου. Μόνο ωφέλη λοιπόν προκύπτουν αυτή την περίοδο, από αυτή τη συνεργασία. Γι' αυτό θέλουμε να συγχαρούμε τους πιονέρους, αυτούς που ανοίγουν δρόμους, και από τη μεριά μας οφείλουμε, και πρέπει να το πούμε, μέχρι το τέλος του Ιουνίου να έχουμε τις προδιαγραφές των αποσυντιεστών, έτσι ώστε να είναι ολοκληρωμένο το θεσμικό πλαίσιο πριν χρειαστεί. Αυτή η πρόληψη της δουλειάς της πολιτείας είναι η έμπρακτη στήριξη στον επιχειρηματικό κόσμο αλλά και στον επιστημονικό, για να έχουμε ασφαλείς εγκαταστάσεις κοντά σε οικισμούς και επιχειρήσεις με φθηνό καύσιμο και με συμβολή στο φαινόμενο στη μάχη κατά της κλιματικής αλλαγής. Να ευχαριστήσω όλους τους συντελεστές και όλους που είστε εδώ και να σας ευχαριστήσω για την τιμή που έχετε κάνει να με καλέσετε και να γενιάσουμε μαζί το κρατήριο αυτό του CNG Θεσσαλία. Καλή δουλειά, καλό μέλλον για τα παιδιά μας, γιατί συνεισφέρουμε όλοι και με δουλειά και με καλύτερο περιβάλλον. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σεβαστέ Πατέρα, κύριε Υπουργέ, κύριοι συνάδελφοι στη Βουλή, κύριε Μπακούρα, η οικογένεια του Θανάση του Σούλια. Συνεπώς το φυσικό αέριο πάει παντού. Δεν πάει όμως μόνο στον Διευναβό, μόνο στον Παλαμά, Σοφάδες που όλο αναφέρθηκε. Το κυριότερο, μάλλον, σε συνδυασμό με το net metering που προωθεί η κυβέρνηση, θα μειώσει κατά πολύ.